Σήμερα έχουμε μαζί μας έναν εξαιρετικό παραδοσιακό οργανοπαίχτη κλαρινίστα, τον Γιώργο Βίτσα, ο οποίος αφιέρωσε τη ζωή του στην τέχνη της ελληνικής κληρονομιάς. Θα μας μιλήσει για την έμπνευσή του, τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει ένας μουσικός που ερμηνεύει παραδοσιακή μουσική σε μια σύγχρονη κοινωνία και πώς καταφέρνει να μεταφέρει την αγάπη του για το κλαρίνο στις νέες γενναίες. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς ήρθατε στον τόπο που γεννήθηκα και μεγάλωσα μέχρι τα 15 μου. Κατάγομαι από πολύτεκνη οικογένεια. Όταν λέτε πολύτεκνη? Είμαστε 8 αδέρφια. Να ζήσετε. Να είστε καλά. Τελείωσα το γυμνάσιο στη Γρανίτσα Βρετανίας και μετά λόγω αναγκών αναγκάστηκα να κατέβω στην Αθήνα. Εκεί στα 15 μου βρέθηκα να εργάζομαι σε κάποιο αρτοποιείο. Ο κύριος αυτός που εργαζόμουν, ένας πάρα πολύ καλός άνθρωπος, Μάνθος Ζόγκαρης. Του είπα την αγάπη μου ότι για τη μουσική και μου λέει θα σε βοηθήσω εγώ. Είχε όμως, για καλή μου τύχη, αυτός ο άνθρωπος είχε φίλο τον αείμνηστο Τάσο Χαλιά από την Ήπειρο. Και σε μια εβδομάδα βρεθήκαμε στο Εγάλεο, κοντά στον Άγιο Σπυρίδωνο που έμενε ο κύριος Χαλιάς και μου είπε «Μικρέ, αν έχεις αγάπη για το όργανο θα πας καλά. Αν όμως ασχοληθείς μόνο λίγο και τα παρατήσεις, τότε δεν κάνεις. Να κάνεις κάτι άλλο. Δάσκαλε, θα αφοσιωθώ επί το έργο». Ξεκινήσαμε να κάνουμε μαθήματα το 87. Κάναμε γύρω στα 2 χρόνια. Το πρωί δούλευα στο αρτοποιείο και κάθε εβδομάδα λέγαμε την Πέμπτη το απόγευμα 6 με 8 έχει μάθημα κλαρίνου στο Εργάλεο. Και ο Μπαρμπατάσος έδειχνε πάρα πολύ καλά και έλεγε, πολύ σημαντικό, οι νότες, μικρέ, να είναι γεμάτες, να είναι παραδοσιακές, να είναι πλούσιες, να μην είναι μισές. Όχι μισόφωνα, όχι, να ακούγεται μελωδικό, να ακούγονται μελωδικές οι νότες, να είναι παχές. Στη συνέχεια, μετά τον κύριο Χαλκιά, πήγα σε κάποιους άλλους φίλους μουσικούς, με βοηθήσαν πάρα πολύ και εκείνοι, αλλά το κυριότερο ήταν από μικρό παιδί, από εδώ από το χωριό, είχαμε μεγάλη αγωνία να έρθει το πανηγύρι τα Γιαννιού του Ριγανά. Ήταν κάποτε μια εβδομάδα και είχε 5 κομπανίες. Και εγώ από μικρό παιδί κρυβόμουν πίσω από μια κολόνα και παρακολουθούσα τον κλαρινίστα. Πώς παίζει, τι κάνει, ποιο είναι το ύφος του, πώς θα μάθω εγώ, είναι δύσκολο, δεν είναι. Δεν κατάγεσαι από μουσική οικογένεια? Από τη μητέρα μου, ναι. Ο αδερφός της μητέρας μου, στα Βραγκιανά Καρδίτσης, έπαιζε κλαρίνο. Τοπικός, ο θείος ο Στέλιος ο Κολομπάτσος. Τώρα στην Αθήνα, παράλληλα από τη δουλειά το πρωί, μαθήματα κλαρίνου, μαθαίνω ότι το χωριό μου έχει και έναν πολιτιστικό σύλλογο. Και τότε δίδασκε
για καλή μας τύχη, ο ύμνηστος Χρήστος Δροίδης, ο οποίος καταγόταν κι αυτός από εδώ, από τα Βρουβιανά. Αυτό με βοήθησε πάρα πολύ, ο χορός δηλαδή, στη συνέχεια, ως προς τι. Μαθαίναμε όλη την Ελλάδα, μαθαίναμε μουσικές και κυρίως εγώ μάθαινα τους χρόνους, τους ρυθμούς που λέμε. Αυτό είναι τσάμικο, αυτό είναι στατρία, αυτό είναι καλαμαδιανό και ασχολήθηκα γύρω στα 10 χρόνια με τους παραδοσιακούς χορούς. Ταυτόχρονα για κάποια χρόνια δίδασκα. Και μετά έδωσα πάλι μεγάλη βάση στο όργανό μου. Σιγά σιγά με τους συνεργάτες μου φτιάξαμε μια πολύ καλή δυνατή ορχήστρα, τους μουσικούς ταξιδιώτες. Πάμε σε όλη την Ελλάδα όπου μας καλούνε, σε διάφορες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Ποια είναι η ιστορία του κλαρίνου στην Ελλάδα, Γιώργο? Το κλαρίνο στην Ελλάδα ήρθε το 19ο αιώνα. Το έφερε επί εποχής του βασιλιά Όθωνα. Πριν είχαμε τους αυλούς, τις φλογέρες, τη ζαμάρα και μετά ήρθε το πνευστό, το κλαρίνο. Γιώργο, ποιος είναι ο ρόλος του κλαρίνου στην ελληνική κοινωνία κατά τις διάφορες ιστορικές περιόδους, από το 19ο μέχρι σήμερα? Ο ήχος του κλαρίνου είναι στην ψυχή του κάθε Έλληνα. Νομίζω είναι λίγοι Έλληνες που δεν αγαπούν αυτόν τον ήχο που βγάζει αυτό το συγκεκριμένο όργανο, όπως βέβαια και πολλά άλλα. Εκφράζει τη χαρά, τη λύπη, ηρεμεί και γαληνεύει και του μουσικού και τον ακροατή. Έχει εξελιχθεί ο ήχος και η τεχνική ανάμεσα στα χρόνια? Νομίζω πως ναι. Όμως οι παλιοί μουσικοί, όπως ήταν ο Βάιος ο Μαλιάρας, ήταν και ο Χαριησιάδης στην Ήπειρο, ο Γεώζος στη Λιβαδιά, τεράστιοι μουσικοί, τεράστιοι οργανοπαίχτες. Εμείς προσπαθούμε να μάθουμε ακόμα σήμερα από αυτούς τους ανθρώπους, γιατί αφήσανε τεράστια παρακαταθήκη, τεράστιες τεχνητές παίξηματος. Αλλά όμως και σήμερα είναι πάρα πολλοί νέοι που ασχολούνται με την παραδοσιακή μουσική και είναι πάρα πολύ καλοί. Τι σημαίνει για σένα μουσική? Η μουσική είναι η ζωή μου. Είναι η οικογένειά μου και μετά είναι η μουσική. Οποιαδήποτε δυσκολία με βρει, εάν θα πιάσω το όργανο μισή ώρα, νιώθω πάρα πολύ καλύτερα, διαφορετικός άνθρωπος. Έπαιζες και φλογέρα? Με φλογέρα ξεκίνησα, γιατί ο Μακαρίτης ο πατέρας μου, εδώ πιο πάνω στον Αχελό, βρήκε ένα καλάμι και το τρύπησε και μου φτιάξε την πρώτη φλογέρα. Και από εκεί ξεκίνησα και λέω δεν γίνεται. Οι Τσοπάνιδες εκείνη την εποχή είχαν φλογέρα που τους συνόδευε? Πιο παλιά, εδώ στο δικό μας χωριό, ήταν δύο άνθρωποι, αν δεν κάνω λάθος, ο Μπαρμπανίκος ο Καραντζούνης και ο ξαδερφός του, ο Γιώργος ο Καραντζούνης, οι οποίοι παίζανε ζαμάρα και οι δύο. Μάλιστα, όταν παίζαν αυτοί οι δύο, λέει, πάνω στα βουνά, βόσκοντας βέβαια τα κοπάδια τους, τη ζαμάρα, σταματάγανε οι τσοπάνιδες να τους ακούσουν. Ήταν τόσο μελωδικοί και χωρίς να ξέρουν ούτε μία νότα. Έβγαινε από μέσα τους η μουσική. Συνήθως παίζαν το σκάρο εκεί και κάποια παραδοσιακά τραγούδια. Οι πιο πολλοί όμως σήμερα λένε παίξε μας το σκάρο, αλλά δεν ξέρουν τι είναι ο σκάρος. Λοιπόν, επειδή παλιά δεν υπήρχαν ζωοτροφές για τα κοπάδια, συνήθως το χειμώνα τα κλείνανε και το καλοκαίρι. Συνήθως το χειμώνα τα κλείνανε νωρίς μέσα. 5-6 ώρα το απόγευμα. Οπότε μέχρι το πρωί αυτά αναγκαστικά πεινούσαν.
και κατά τις 10-11 η ώρα λέγανε πάμε να τα σκαρίσουμε γιατί θα ψοφήσουν μέχρι το πρωί. Και πάνω σε αυτό το σκάρο που λέμε, εκεί που σκαρίζανε τα ζωντανά τους, εκεί ακουγόταν η ήχη της φλογέρας εδώ στο χωριό μας ή της ζαμάρας. Εδώ γύρω στην περιοχή μας είχαμε μουσικούς από παλιά, οργανοπαίχτες και βιολιά και κλαρίνα και πάντα λέγανε ότι ο τόπος ο δικός μας, το χωριό το δικό μας είναι πολύ πιο δύσκολο από άλλες περιοχές. Γιατί εμείς πρέπει να παίξουμε τα δικά μας, τα αγρινιώτικα που λέμε. Να παίξουμε της Καρδίτσας, της Αργιθέας, να παίξουμε του Καρπενησίου κομμάτια, να παίξουμε της Άρτας. Εδώ που είμαστε είναι τετραεθνές, είναι σύνορα 4 νομών. Οπότε ακούγονταν πολλές ποικιλίες τραγουδιών. Και αυτό που μικρό παιδί με βοήθησε εμένα, ας πούμε, πάρα πολύ. Σε αυτό το μουσικό σταυροδρόμι πολιτισμού που μου περιέγραψες, που έζησες και μεγάλωσες, μπορεί να συνεχιστεί η μουσική κληρονομιά? Βεβαίως και μπορεί να συνεχιστεί. Όμως πρέπει να πάμε λίγο πίσω εδώ. Να πάμε σε κάθε σπίτι. Το κάθε σπίτι να έχει μέσα τη δημοτική μας μουσική. Να ακουστεί από το σπίτι, μετά στο σχολείο, μετά στο χωροδιδασκαλείο και έτσι σιγά σιγά ένας με τον άλλον να μείνει η παραδοσή μας ζωντανή. Γιώργο, γνωστοί καλλιτέχνες στην Ελλάδα που σε έχουν επηρεάσει, μπορείς να μου πεις ονόματα? Πάρα πολύ. Γιάννης Βασιλόπουλος. Ό,τι καλύτερο από τα μεγαλύτερα κλαρίνα. Για μένα. Δεν μπορώ όμως να πω άλλους γιατί κάποιους θα ξεχάσω και θα είναι κρίμα. Πάρα πολύ καλή. Και λέγαμε παλιά, αυτός είναι οργανοπαίχτης από τα Γιάννενα ή από το Καρπενήσι ή από την Εμφυλοχία. Ήταν κατά τόπους οργανοπαίχτες. Μετά όμως που ανοίξαν οι δρόμοι, έπρεπε το κλαρίνο που ήταν από το Βάλτο να πάει να παίξει στη Θεσσαλία. Το κλαρίνο που ήταν στη Θεσσαλία έπρεπε να φύγει να παίξει στην Ήπειρο. Σε ένα γάμο, ξέρω, γιατί ήταν ο γαμπρός από εδώ, είναι η υφή από εκεί. Αυτό βοήθησε πάρα πολύ τους οργανοπαίχτες, τους παλιούς, να φύγουν από τον τόπο τους και να μάθουν καινούριους δρόμους της μουσικής μας παράδοσης. Και έτσι ο ένας με τον άλλον πιστεύω ότι βοηθηθήκανε πάρα πολύ. Αλλάζοντας περιοχές, πώς μπορεί να αποδώσει ένας καλλιτέχνης σε διαφορετική τοποθεσία, έχοντας άλλα ακούσματα? Ναι. Είναι λίγη αυτή η μουσική, μετρημένη στα δάχτυλα, που μπορούν να παίξουν όλες τις περιοχές της Ελλάδος εξίσου καλά. Η γνώμη μου. Πάμε τώρα ανακομμάτια της Ελλάδας, τα πιο ξεχωριστά κομμάτια που μπορείς να παίξεις, θα μας τα παίξεις τώρα. Θα ξεκινήσουμε με τη Ρούμελη, τη δική μας πλευρά. Ναι, θα ξεκινήσουμε από τον τόπο μας, από τη Ρούμελη και θα αρχίσουμε με το παραδοσιακό τραγούδι «Η Τιά».
πάμε, ας πούμε, στην Ήπειρο να παίξουμε ένα απογονίσιο. Πάμε στην περιοχή της Καρδίτσας, στην Αριθέα, να παίξουμε ένα κλειστό. Πάμε να παίξουμε από την περιοχή της Ευρυτανίας. Ένα. Τη Δημήτρο. Πού αλλού να πάμε τώρα, Γιώργο? Πάμε στη Θράκη. Το γνωστό μας Ζωναράδικο. Τα λιώνοχορταρούδια. Πάμε στη Θεσσαλία να παίξουμε το γνωστό μπεράτι, το θεσσαλικό. Στη Μακεδονία να παίξουμε το γνωστό μήλο μου κόκκινο. Πάμε στην Πελοπόννησο να πούμε ένα καλαματιανό κομμάτι. Μαύρα μάτια στο ποτήρι.
Γιώργο, αντιμετωπίζουν δυσκολίες η παραδοσιακή μουσική στην Ελλάδα σήμερα? Νομίζω πως ναι. Γιατί πάμε σε ένα πανηγύρι και έχουμε τόσο πλούσια παράδοση να παίξουμε που κάποιοι μας λένε θέλουμε πιο μοντέρνα, πιο... πώς να το πω τώρα, δεν θέλω να τα χαρακτηρίσω. Εμείς όμως έχουμε χρέος να παλέψουμε πολύ για να παίξουμε τα παραδοσιακά μας τραγούδια. Μέρες, εβδομάδες έχουμε υλικό να δουλέψουμε. Και όχι να εκτελούμε οτιδήποτε μας ζητάνε οι πελάτες, όχι μη παραδοσιακό. Το πανηγύρι του χθες με το πανηγύρι του σήμερα. Το πανηγύρι του χθες μπορώ να πω ότι ήταν πιο παραδοσιακό. Δηλαδή, εγώ σαν παιδάκι που θυμάμαι, εδώ στο χωριό μας, τα πανηγύρια με τις 5 κομπανίες, συγκεκριμένα είχαν οι άνθρωποι 10, 15, 20 τραγούδια και με αυτά βγάζαν όλες οι κομπανίες το πανηγύρι πέρα για μέρες. Αυτό όμως σιγά σιγά άλλαξε και έχουμε πλέον πάρα πολύ υλικό να δουλέψουμε. Και δεν χρειάζεται να έχουμε ξενόφερτες μουσικές μέσα στην παράδοση. Νομίζω δεν χωράει κάτι, είναι τόσο καλή η παράδοσή μας και τόσο ατόφια που δεν χρειάζεται καμία παρεμβολή. Χρειάζεται μελέτη και τίποτα άλλο. Για να προετοιμαστείς, Γιώργο, χρειάζεται και εξάσκηση. Σε καθημερινή βάση. Εγώ προσωπικά κάθε μέρα αφιερώνω 3 με 4 ώρες την ημέρα. Όταν αφήνεις κάτι, σε αφήνει και αυτό. Και ειδικά τη μουσική. Αν την αφήσεις μία μέρα, θα σε αφήσει 3. Οπότε δεν μπορούμε να το κάνουμε εμείς αυτό. Και όπως λέγανε και οι παλιοί οργανοπαίχτες, το πατάρι είναι εκείνο που θα σου μάθει την παράδοση. Πόσα μουσικά κομμάτια μπορεί να ξέρει ένας οργανοπαίχτης? Πάρα πολλά. Αμέτρητα. Γιώργο, η γνώμη σου για τα ακούσματα που έχει η σημερινή νεολαία? Πιστεύω ότι ακούει δημοτική μουσική. Βέβαια, εγώ δεν είμαι ευχαριστημένος. Θέλω να ακούει πιο πολύ. Είναι χρέος μου όμως, εμένα σαν κλαρινίστα, στο κάθε πανηγύρι, στην κάθε εκδήλωση, όσο πιο πολύ παράδοση παίξουμε όλη η ορχήστρα δηλαδή, τόσο πιο κοντά θα έρθουν πάλι οι νέοι. Γιατί η νεολαία αγαπάει την παράδοση. Πάρα πολύ. Σε όλα τα διαμερίσματα της Ελλάδος. Από τον Πόντο μέχρι την Κρήτη. Από τα νησιά του Ιούνιου μέχρι τα νησιά του Αιγαίου. Πιστεύω ότι όλο αυτό το κύμα σιγά σιγά της νεολαίας θα έρθει κοντά στην εκδήλωση, στο σύλλογο, στο χορευτικό, στο πανηγύρι, σε οποιοδήποτε αντάμωμα. Ή βαλτινό αντάμωμα λέγεται αυτό, ή θεσσαλικό, ή καρπενησιώτικο. Είμαι αισιόδοξος ότι η παράδοσή μας δεν θα χαθεί ποτέ, γιατί θα τη στηρίξουμε όλοι με νύχια και με δόντια. Όσο μπορούμε. Και όσο καλύτερα μπορούμε εμείς οι οργανοπαίχτες να εκτελούμε την παράδοση, τόσο πιο πολύ οι νέοι θα έρθουν πάλι πολύ πιο κοντά μας. Ένα από τα περιστατικά που θυμάσαι και σου φέρνει συγκίνηση όταν, σαν μουσικός? Ήταν κάποιος ξενιτεμένος από την Ήπειρο και ήρθε στην κομπανία μας και μας παρήγγειλε το κομμάτι «Ξενιτεμένο μου πολύ». Την ώρα που παίζαμε, αυτός ο άνθρωπος δάκρυσε, έβαλε τα κλάματα που λέμε από τον... Αλλά μαζί του γίναμε κι εμείς ένα. Ήταν πολύ συντηρητική στιγμή και πάρα πολλά τέτοια. Ας πούμε, γι' αυτό λέμε ότι πόση επαφή μπορεί να έχει μουσικός με τον χορευτή. Είναι το α για το μέγα. Ένας δίνει την ψυχή του στο όργανο και ο άλλος στο χορό. Αυτή είναι η παράδοσή μας, ο πολιτισμός μας όλος.
Η μουσική μας παράδοση αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της πολιτισμικής μας κληρονομιάς. Να ευχαριστήσουμε θερμά τον Γιώργο Βίτσα που αφιέρωσε το χρόνο του σήμερα και ήταν μαζί μας σε αυτό το υπέροχο μουσικό ταξίδι. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε στο χωριό μας, στο χωριό μου τα Βρουβιανά. Να είστε πάντα καλά και να συνεχίσετε τις ωραίες προβολές αυτές που κάνετε όπως εσείς ξέρετε και μόνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Ευχαριστούμε θερμά και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεό μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.